Την 27η Αυγούστου πανηγυρίζει ο Βυζαντινός Ιερός Ναός του Αγίου Φανουρίου στην Κιθαρίδα Μαλεβιζίου. Όμως οι ρογμές και τα σημάδια εγκατάλειψης που παρουσιάζει στο μνημείο προκαλεί αγανάκτηση στους δημότες της ευρύτερης περιοχής, οι οποίοι κάνουν λόγο για διαφορία των αρμοδίων. Είναι τραγικό να λέμε ότι ένα τέτοιο μνημείο οδηγείται στην ερήμωση από την άγνοια των τοπικών παραγόντων, από την αδιαφορία των υπηρεσιακών παραγόντων και φυσικά είναι αμαρτία ένα τέτοιο μνημείο ευρωπαϊκής εμβέλειας να το αφήνουμε να ερημώνει. Ερχόμαστε εδώ πέρα μόνο σε κηδείες και του Αγίου Φανουρίου, αλλιώς να έρθει να ανάψουμε καντήλι κλπ. Το βλέπουμε και εγκαταλείπεται και ερημώνεται. Αυτό μας ενδιαφέρει είναι να μην ξεχαστούμε, να μην ξεχαστεί το μοναστήρι. Πριν αρκετά χρόνια υλοποιήθηκαν εργασίες στερέωσης στην Ιερά Μονή στο πλαίσιο του ΠΕΠ Κρήτης 2000-2006. Όμως η κατάσταση επιδεινώθηκε και από τα έντονα καιρικά φαινόμενα με συνέπεια τις βροχερές μέρες να πλημμυρίζει η Βυζαντινή Εκκλησία. Η Μονή είναι γνωστή από τα βάθη της αρχαιότητας, είτε σαν Κιθαρίδα που είναι γνωστή, είπαμε, από τα αρχαία κείμενα ως Κιθαρίς, αλλά η Μονή παρουσιάζεται περίπου τη δεύτερη Βυζαντινή περίοδο. Τότε δηλαδή που ο Νικηφόρος Φωκάς έδιωξε τους Άραβες από την Κρήτη και άρχισε να μοιράζει φέουδα σε ανθρώπους έμπιστους, σε χριστιανούς. Ο χρόνος, τα συμβάντα, τα ιστορικά έχουν οδηγήσει τη Μονή σιγά σιγά να καταρρεύσει. Όπως υποστηρίζουν δημότες, εδώ και αρκετά χρόνια δεν δρομολογήθηκαν οι αναγκαίες εργασίες στερέωσης και όχι μόνο, με συνέπεια να λογιεύει σύμφωνα με τους ίδιους ο κίνδυνος κατάρρευσης. Η αναστήλωση έγινε, αλλά ο ναός καταραίει. Και οι τουρίστες επίσης και ξαναγώ. Ναι. Ελάχιστοι έρχονται, γιατί ξέρουν και βλέπουν ότι υπάρχει ένα ναό, θα πάρει το κλειδί από τον γύρο Σταύρο να το δει και ντρεπόμαστε και να το δείξουμε. Τι να δείξουμε, τα ετοιμορόπα κτίρια. Με φόντο τις ανησυχητικές αυτές εικόνες, δημότες καλούν τη νέα Δημοτική Αρχή Μαλεβιζίου, την Περιφέρεια Κρήτης και την Αρχαιολογία να δρομολογήσουν άμεσα παρεμβάσεις, προτού να είναι αργά για τον Ιερό Ναό. Διότι η Εκκλησία θα πέσει. Έχουν δημιουργηθεί επάνω στη σκεπή ρογμές και αν εδώ η τοπική κοινωνία, από ό,τι έχουμε πει, αν να μαζέψουμε μερικά λεπτά, μόνο και μόνο για να κλείσουμε τις ρογμές. Για να μην μπαίνουν τα νερά το χειμώνα, τα νερά τα οποία γλύφουν τις τοιχογραφίες και αλλοιώνονται. Φυσικά, ένα μέτρο νερό είμαι στην εκκλησία. Η εκκλησία κοντεύει να παθαίνει καθίζηση. Και αν δεν κάνει κάτι, θα πέσει ολόκληρο ο ναός. Το βλέπουμε και φοβούμαστε κιόλας. Δυστυχώς δεν ενδιαφέρεται κανείς. Βλέπετε, είμαστε ένα μικρό χωριό, δεν έχουν πολλούς ψήφους. Στην ιστορία της Μονής, η οποία συνέβαλε σημαντικά στην εκκλησιαστική παράδοση, στην εκπαίδευση και στην οικονομική ζωή του τόπου, αναφέρθηκε ο Γιώργος Πατεράκης. Η Μονή διακρίθηκε κυρίως για τη συμβολή της στην παιδεία. Εδώ, το 1841 και έπειτα, δηλαδή μετά την Αιγυπτιοκρατία, ιδρύθηκε από τα πρώτα σχολεία της επαρχίας, εδώ πέρα το σχολείο της Κυρά Ελεούσας, το οποίο εξυπηρετούσε τις ανάγκες του Αγίου Μύρωνα, του Κρουσόνα, του Πενταμοδίου, του Λουτρακίου, της Κιθαρίδας και του Σάρχου.